Γεια σου YouTube. Γεια σου κόσμε. Είμαι ο Γιάννης. Είμαι 20 χρονών και ξεκίνησα το motovlog. Ναι, το ήθελα πάρα πολύ καιρό και είμαι χαρούμενος που επιτέλους το ξεκινάω, γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ οι βόλτες με τις μηχανές. Σε αυτό το πρώτο βίντεο δεν θα πω πάρα πολλά. Θα πω απλά λίγα πράγματα για μένα, να με γνωρίσετε, να με μάθετε. Λογικά εδώ οι αναλύσεις θα είναι σκατά, γιατί άμα έχεις απλή κάμερα, αυτά είναι. Έτσι γίνονται. Έχω φάει 800 φορές να γράφω αυτό το βίντεο, γιατί πάντα η κάμερα σβήνει για κάποιο άσχετο λόγο. Πάτε μικρέ με τον ποδήλατο. Πρόσεχε. Αυτά είναι, κύκλους. Επί της ευκαιρίας, αυτό είναι το μηχανάκι μου, είναι ένα Sim Wolf 125. Θα μου πεις τώρα γιατί 125? Γιατί αυτό την κατηγορία έχω. Και πιο μετά θα βγάλουμε και για τη μεγάλη. Αλλά αργεί αυτό ακόμα. Νότσο ο μικρός, ο γρήγορος. Γρήγορε. Τα βίντεο θα προσπαθώ να ανεβάζω συχνά όσο μπορώ. Θα τραβάω συνήθως τις διαδρομές που πηγαίνω στο πανεπιστήμιο. Αυτή τη στιγμή έχει σταματήσει για Χριστούγεννα και απλά θα τις ανεβάζω. Πού είσαι ρε? Πού είσαι ρε τρελέ? Πού είσαι? Όμορφε. Θα πέσουμε. Και θα φτιάξω τα παπούτσια μου. Κάνει κρύο. Να σου πω ότι δεν έχω ξανάρθει εδώ πέρα. Γράφει αυτό, γράφει. Επιτέλους. Πλάκα στην πλάκα. Αυτή εδώ είναι η μηχανή μου. Αυτό δεν είναι τέλεια, αλλά εγώ το γουστάρω full. Μου πάει όπου θέλω και οικονομική είναι. Πάμε να γυρίσουμε προς τα πίσω τώρα. Άμα βρω το γυρισμό, πάμε από εδώ που ήρθαμε. Που απαγορεύεται γιόλο. Κάνει πολύ κρύο σήμερα, γαμώ το κρύο τα χεράκια μου. Έλα. Δυσκολεύομαι.
θα το κλείσω άμα είναι κάπου εδώ το βίντεο. Και θα τα πούμε στο επόμενο άμα είναι. Bye!